Hello, we're here today with Mrs. Georgiadou Veta, and we're about to talk about the Flamenco project together. How can the Flamenco platform positively impact the way communication disorders are diagnosed within children in schools? Η πλατφόρμα Flamenco μπορεί να έχει ένα θετικό αντίκτυπο στον τρόπο με τον οποίο μπορούν να πραγματοποιούνται διαγνώσεις για διαταραχές επικοινωνίας σε παιδιά μέσα σε ένα σχολικό περιβάλλον. Βασική προτεραιότητα σε τέτοιες εφαρμογές είναι να διασφαλίζεται πρώτον η ασφάλεια των προσωπικών δεδομένων και η ταυτότητα των παιδιών και δεύτερον η συνεχής εκμάθηση του μοντέλου πρόβληψης σε ζητήματα επικοινωνίας και λόγου. From your experience, how can a solution like Flamenco contribute to a more personalized approach to education for students of a school? Η εμπειρία μας δείχνει ότι η χρήση προηγμένων τεχνικών πληροφορικής σε συνδυασμό με τεχνολογία τεχνητής νοημοσύνης μπορεί να συμβάλλει σε μια πιο εξατομικευμένη προσέγγιση της εκπαίδευσης σε μαθητές. Οι πληροφορίες που παρέχονται από εφαρμογές της τεχνολογίας της τεχνητής νοημοσύνης μπορούν να βοηθούν τους εκπαιδευτικούς να κατανοήσουν καλύτερα τις ανάγκες του κάθε μαθητή και να προσαρμόσουν έτσι τη διδασκαλία τους για βέλτιστα αποτελέσματα. How do you envision the role of machine learning evolving in the future of education, particularly within a school environment? Βλέπουμε τον ρόλο της μηχανικής, της τεχνητής νοημοσύνης να εξελίσσεται σε ένα σημαντικό εργαλείο που υποστηρίζει την εκπαίδευση των παιδιών σε ένα σχολικό περιβάλλον. Η ικανότητα να προσαρμόζουμε τη διδασκαλία σύμφωνα με τις ανάγκες του κάθε μαθητή είναι σημαντική για να μπορούμε να υποστηρίξουμε μια καλή πορεία του μαθητή στο μέλλον.